Η μεσογειακή μαύρη χήρα ή αλλιώς ευρωπαϊκή μαύρη χήρα είναι ένα δηλητηριώδη είδος αράχνης στο γένος Λαθροδείκτης. Ζει κυρίως σε στέπες και λιβάδια σε όλη την περιοχή της Μεσογείου, που κυμαίνεται από τη νότια Ιβηρική Χερσόνησο έως τη νοτιοδυτική και κεντρική Ασία. Το μήκος της θηλυκής αράχνης μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 1,5 εκατοστά, ενώ η αρσενική τα 7 χιλιοστά. Το κύριο χρώμα της είναι το μαύρο και στη ραχεία κοιλιά της υπάρχουν 13 κοιλίδες με χρώμα συνήθως κόκκινο, αλλά μπορεί επίσης να είναι κίτρινο ή πορτοκαλί. Το δηλητήριο της μαύρης χήρας είναι νευροτοξικό και μόνο το δάγκωμα της θηλυκής αράχνης είναι επικίνδυνο για ανθρώπους αλλά και για τα βοηδή, καθώς η αρσενική αράχνη δεν μπορεί να διαπεράσει το δέρμα. Η μέση θανατηφόρος δόση LD50 έχει μετρηθεί ως τα 0,59 μικρογραμμάρια ανά κιλό. Το δάγκωμά της είναι πόδινο που είναι θανατηφόρο μόνο σε σπάνιες περιπτώσεις.